Γεια σας. Θέλω να ευχαριστήσω τη Λέσχη, τον Γιάννη Φώτου και όλο τον κόσμο της Λέσχης, τον Αλέξη Τσάφα, για την πρόσκληση. Είναι μια μικρή έκπληξη να βλέπεις τόσο κόσμο να ενδιαφέρεται για το σινεμά και να μαζεύεται για να δει ταινίες οι οποίες δεν είναι σημερινές, δεν είναι ταινίες που κυκλοφορούν τόσο πολύ. Θέλω να πω και λόγια για αυτή την ταινία. Η τελική γνώμη είναι δικιά σας, αλλά νιώθω την ανάγκη να κάνω μια μικρή παρουσίασή της, γιατί είναι μια ιδιαίτερη ταινία, είναι μια ταινία του 1997. Είχε επιλεγεί να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στο Διεθνές Τμήμα του Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, όπου πήρε και βραβείο ερμηνείας για τη Λένα Κιτσοπούλου, που ήταν και το ντεμπούτο της στο σινεμά. Η ταινία είναι ασπρόμαυρη. Παρουσιάζει μια ερωτική ιστορία σε μια μελλοντική Αθήνα. Είναι μια ταινία που είχε μια πολύ ιδιαίτερη αντιμετώπιση, ανάλογη του στυλ της, και αυτό που σήμερα είναι αξιοπερίεργο είναι ότι ενώ έγινε σαν μια ταινία φανταστική, σήμερα πάρα πολλά από αυτά που δείχνει μοιάζει να είναι πάρα πολύ κοντά στην πραγματικότητα που ζούμε στην Αθήνα. Πολύ πρόσφατα, μάλιστα, για λόγους άσχετους, ξαναήρθε στην επιφάνεια, κάτι σε ένα μικρό σκάνδαλο για την ταινία. Το προσπερνάω. Μετά την ταινία μπορούμε αν θέλετε, να κουβεντιάσουμε, να ακούσουμε, να συζητήσουμε, οτιδήποτε άλλο. Ευχαριστώ.